Αποκλειστικά ένα ακόμα βίντεο από τη στιγμή της αποχώρησής της από την πίστα. Αν και νιώθει τις δυνάμεις της να την εγκαταλείπουν, η Δέσποινα Βανδύ, θέλοντας να μην στεναχωρήσει τους πολυάριθμους θαυμαστές της που θέλουν να κάνουν ρεβεγιόν μαζί της, προσπαθεί να μείνει όσο περισσότερο μπορεί επάνω στην πίστα. Δίνει τις καλύτερες ευχές της στον κόσμο που χωρίς να ξέρει τη χειροκροτεί και αποχωρεί για το καμαρίνι της, ενώ λίγη ώρα αργότερα μεταφέρεται στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών. Αυτό είναι το βίντεο με την αποχώρησή της που ανέβηκε στο διαδίκτυο μέσω του Facebook και της ιστοσελίδας «Και ο Θεός έπλασε τη Δέσποινα» που έχουν αναρτήσει οι φανατικοί θαυμαστές της.